Στον κόσμο της χρηματοοικονομικής υπάρχουν περιουσιακά στοιχεία που για χρόνια παραμένουν στο περιθώριο. Δεν συζητιούνται στα μέσα ενημέρωσης. Οι επενδυτές δεν τα προσέχουν. Οι αγορές μένουν ήσυχες. Όμως ακριβώς μέσα σε αυτή τη σιωπή ξεκινούν οι πιο σημαντικές κινήσεις. Το ουράνιο είναι ακριβώς ένα τέτοιο στοιχείο. Για χρόνια ήταν σχεδόν ξεχασμένο από τον χρηματοοικονομικό κόσμο. Μιλούσαμε για χρυσό, για ασήμι, για κρυπτονομίσματα. Αλλά το ουράνιο παρέμενε πάντα στο παρασκήνιο. Τα τελευταία χρόνια, ωστόσο, συμβαίνουν κάποιες ενδιαφέρουσες εξελίξεις. Οι ενεργειακές πολιτικές αλλάζουν, οι χώρες στρέφονται ξανά προς την πυρηνική ενέργεια και μεγάλοι επενδυτές αρχίζουν να στρέφουν την προσοχή τους σε αυτή την αγορά. Γιατί? Διότι η ενέργεια είναι στην πραγματικότητα το θεμέλιο κάθε οικονομίας. Χωρίς ενέργεια δεν υπάρχει παραγωγή. Χωρίς παραγωγή δεν υπάρχει οικονομία. Και σήμερα ο κόσμος μπορεί να βρίσκεται στο κατόφλι μιας νέας ενεργειακής μετάβασης. Οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας αναπτύσσονται ραγδαία, αλλά δεν επαρκούν από μόνες τους. Ακριβώς σε αυτό το σημείο η πυρηνική ενέργεια επανέρχεται στο επίκεντρο της συζήτησης. Και στην καρδιά της πυρηνικής ενέργειας βρίσκεται το ουράνιο. Γι' αυτό κάποιοι αναλυτές τελευταία θέτουν ένα κρίσιμο ερώτημα. Ξεκινά μια σιωπηλή κίνηση στην αγορά ουρανίου. Μπαίνει το μεγάλο χρήμα σε αυτόν τον τομέα. Γιατί η ιστορία μας δείχνει κάτι ξεκάθαρο. Πριν από κάθε μεγάλη μεταβολή, κάποια περιουσιακά στοιχεία κινούνται σιωπηλά. Και εκείνοι που αντιλαμβάνονται αυτή την κίνηση νωρίς αποτυπώνουν την ιστορία από την αρχή της. Αυτό ακριβώς θα προσπαθήσουμε να κατανοήσουμε σήμερα. Ποια είναι η μεγάλη εικόνα πίσω από αυτή την ασυνήθιστη κίνηση στην αγορά ουρανίου. Για να κατανοήσουμε γιατί το ουράνιο επανέρχεται στη συζήτηση, πρέπει πρώτα να κοιτάξουμε το ζήτημα της ενέργειας, διότι το ουράνιο δεν είναι απλά μια επενδυτική ιστορία από μόνο του. Αποτελεί αναπόσπαστο μέρος του παγκόσμιου ενεργειακού συστήματος. Καθώς η παγκόσμια οικονομία αναπτύσσεται, η ανάγκη για ενέργεια αυξάνεται αντίστοιχα. Η βιομηχανική παραγωγή, η τεχνολογική υποδομή, τα κέντρα δεδομένων, ακόμα και η καθημερινή ζωή μας εξαρτώνται από την ενέργεια. Εδώ όμως υπάρχει ένα κρίσιμο πρόβλημα. Οι παραδοσιακές πηγές ενέργειας, δηλαδή το πετρέλαιο και ο άνθρακας, δημιουργούν σοβαρά ερωτήματα τόσο από περιβαλλοντικής άποψης, όσο και από άποψη βιωσιμότητας. Αυτός είναι ο λόγος που η ενεργειακή μετάβαση έχει επιταχυνθεί παγκοσμίως. Οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, ιδίως η ηλιακή και η αιωλική ενέργεια, έχουν σημειώσει σημαντική ανάπτυξη τα τελευταία χρόνια. Αλλά και αυτά τα συστήματα έχουν τους περιορισμούς τους. Ο ήλιος δεν λάμπει πάντα, ο άνεμος δεν φυσά πάντα. Γι' αυτό, για να διατηρηθεί σταθερό το ενεργειακό σύστημα, χρειάζονται πηγές που παράγουν ενέργεια αδιάλειπτα. Σε αυτό το σημείο, η πυρηνική ενέργεια αρχίζει και πάλι να αποκτά σημασία. Διότι η πυρηνική ενέργεια είναι μία μέθοδος παραγωγής ενέργειας αδιάλειπτης, υψηλής απόδοσης και χαμηλών εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα. Αυτό τη μετατρέπει σε κρίσιμο συστατικό της ενεργειακής μετάβασης. Και το ουράνιο είναι το βασικό καύσιμο αυτού του συστήματος. Εάν το ενδιαφέρον για την πυρηνική ενέργεια αυξάνεται, αυτό επηρεάζει άμεσα τη ζήτηση για ουράνιο. Τα τελευταία χρόνια, πολλές χώρες έχουν αρχίσει να επανεξετάζουν τα πυρηνικά τους προγράμματα. Η Ευρώπη, η Ασία, ακόμα και ορισμένες αναπτυσσόμενες χώρες στρέφονται προς πυρηνικές επενδύσεις για την εξασφάλιση της ενεργειακής τους ασφάλειας. Αυτό μπορεί να δημιουργήσει προσδοκίες μακροπρόθεσμης αύξησης της ζήτησης στην αγορά ουρανίου. Υπάρχει όμως ένα σημαντικό λεπτομέρεια που δεν πρέπει να παραβλέψουμε. Η προσφορά ουρανίου δεν μπορεί πάντα να ανταποκριθεί γρήγορα σε αυτή τη ζήτηση, διότι η εξόρυξη ουρανίου απαιτεί μακρές διαδικασίες και η δημιουργία νέας παραγωγικής ικανότητας χρειάζεται χρόνο. Αυτό μπορεί να δημιουργήσει περιορισμούς στην πλευρά της προσφοράς. Εάν η ζήτηση αυξάνεται ενώ η προσφορά δεν μεγαλώνει με τον ίδιο ρυθμό, μπορεί να προκύψει ανισορροπία στην αγορά. Αυτό ακριβώς είναι το σημείο στο οποίο εστιάζουν κάποιοι αναλυτές. Για να κατανοήσουμε καλύτερα αυτή την πιθανή κίνηση στην αγορά ουρανίου, πρέπει να εξετάσουμε τη συμπεριφορά των επενδυτών. Διότι στον χρηματοοικονομικό κόσμο οι μεγάλες κινήσεις συχνά ξεκινούν με μικρά σήματα. Ιδίως όταν οι θεσμικοί επενδυτές και τα μεγάλα επενδυτικά κεφάλαια αρχίζουν να στρέφονται προς ένα περιουσιακό στοιχείο. Το κάνουν συνήθως σιωπηλά και αραιά στο χρόνο. Αυτό ακριβώς φαίνεται να συμβαίνει τελευταία στην αγορά ουρανίου. Ορισμένες εταιρείες ενέργειας, εταιρείες εξόρυξης και επενδυτικά κεφάλαια έχουν αρχίσει να δείχνουν ανανεωμένο ενδιαφέρον για αυτόν τον τομέα. Και υπάρχουν αρκετοί λόγοι γι' αυτό.
Ο πρώτος είναι το ζήτημα της ενεργειακής ασφάλειας, το οποίο πλέον δεν είναι μόνο οικονομικό, αλλά έχει γίνει και στρατηγικό. Ειδικά μετά τις ενεργειακές κρίσεις των τελευταίων ετών, πολλές χώρες διδάχθηκαν ένα σημαντικό μάθημα. Όταν η πρόσβαση στην ενέργεια διακόπτεται ή το κόστος εκτινάσεται, η οικονομία επηρεάζεται σοβαρά. Γι' αυτό οι χώρες θέλουν να στραφούν σε πιο αυτόνομες και βιώσιμες πηγές ενέργειας. Η πυρηνική ενέργεια αναδεικνύεται ως ισχυρή εναλλακτική λύση σε αυτό το πλαίσιο. Ο δεύτερος λόγος είναι η αντίληψη ευκαιρίας στην επενδυτική πλευρά. Η αγορά ουρανίου παρέμεινε για μεγάλο χρονικό διάστημα υποτιμημένη και αδιάφορη. Αυτό μπορεί να οδηγήσει ορισμένους επενδυτές να τη βλέπουν ως μια ιστορία που δεν έχει ακόμα αποτιμηθεί πλήρως από την αγορά. Στις χρηματοοικονομικές αγορές, τα μεγαλύτερα κέρδη συνήθως δημιουργούνται σε περιοχές που δεν έχουν ακόμα εντοπίσει όλοι. Ο τρίτος κρίσιμος παράγοντας είναι η πιθανή στενότητα στην πλευρά της προσφοράς. Η αύξηση της παραγωγής ουρανίου δεν είναι μια εύκολη διαδικασία. Νέα ορυχεία απαιτούν χρόνια ανάπτυξης, οι ρυθμιστικές διαδικασίες είναι χρονοβόρες και το κόστος επένδυσης είναι ιδιαίτερα υψηλό. Εάν η πλευρά της ζήτησης αυξηθεί ταχύτατα, ενώ η προσφορά δεν μπορεί να ακολουθήσει τον ίδιο ρυθμό, μπορεί να δημιουργηθεί σημαντική ανισορροπία στην αγορά. Αυτό μπορεί να ασκήσει πίεση στις τιμές. Πρέπει όμως να τονίσουμε κάτι σημαντικό. Αυτού του είδους οι ιστορίες δεν εξελίσσονται πάντα με τον ίδιο τρόπο. Οι αγορές μερικές φορές αποτιμούν τις προσδοκίες νωρίς, άλλοτε αντιδρούν με καθυστέρηση. Γι' αυτό, αξιολογώντας αυτή την πιθανή κίνηση στην αγορά ουρανίου, δεν αρκεί να εξετάζουμε μόνο έναν παράγοντα. Ενεργειακές πολιτικές, παγκόσμια οικονομία, ψυχολογία επενδυτών και ισορροπία προσφοράς και ζήτησης πρέπει να εξετάζονται μαζί. Ωστόσο, για ορισμένους επενδυτές, αυτή η κατάσταση μπορεί να αποτελεί ένα αξιοπρόσεκτο σήμα, διότι το μεγάλο χρήμα συνήθως προσπαθεί να αποτιμήσει το μέλλον από σήμερα. Εάν πράγματι έχει ξεκινήσει μια διαδικασία συσσόρευσης θέσεων στην αγορά ουρανίου, αυτό θα γίνει πιο ορατό με τον καιρό. Και τέτοιες διαδικασίες εντοπίζονται συχνά από ελάχιστους στην αρχή. Για να κατανοήσουμε εάν αυτή η πιθανή κίνηση στην αγορά ουρανίου μπορεί να εξελιχθεί σε ραγδαία μεταβολή, πρέπει να δούμε τη μεγάλη εικόνα. Διότι στις χρηματοοικονομικές αγορές ένας μόνο παράγοντας δεν αρκεί ποτέ, αυτό που έχει πραγματικά σημασία είναι ότι διαφορετικές δυνάμεις αρχίζουν να κινούνται προς την ίδια κατεύθυνση. Σήμερα, αν παρατηρήσουμε την παγκόσμια οικονομία, βλέπουμε ότι ενέργεια, τεχνολογία και γεωπολιτικές ισορροπίες μεταβάλλονται ταυτόχρονα. Τέτοιες περίοδοι συνήθως οδηγούν στην ανάδυση ορισμένων τομέων και περιουσιακών στοιχείων. Το ουράνιο μπορεί να είναι ένα από αυτά, διότι η πυρηνική ενέργεια δεν είναι απλώς μία μέθοδος παραγωγής. Είναι μέρος της μακροπρόθεσμης ενεργειακής στρατηγικής των χωρών. Ζητήματα όπως η ενεργειακή ανεξαρτησία, ο έλεγχος κόστους και η βιωσιμότητα ενδέχεται να αποκτήσουν ακόμα μεγαλύτερη σημασία τα επόμενα χρόνια. Αυτό μπορεί να αυξήσει το ενδιαφέρον για την πυρηνική ενέργεια. Και εάν αυτό συμβεί, η ζήτηση για ουράνιο μπορεί να παραμείνει ισχυρή μακροπρόθεσμα. Υπάρχει όμως ένα κρίσιμο στοιχείο που πρέπει να έχουμε κατά νου. Κάθε επενδυτική ιστορία αποκτά νόημα μόνο με τη σωστή χρονική στιγμή. Εάν πράγματι ξεκινά μια μεταβολή σε ένα περιουσιακό στοιχείο, αυτό συνήθως εξελίσσεται σε φάσεις. Στην πρώτη φάση, ένας μικρός αριθμός επενδυτών το αντιλαμβάνεται. Στη δεύτερη, η αγορά αρχίζει σταδιακά να συζητά αυτή την ιστορία. Στην τρίτη, το ευρύ κοινό ενδιαφέρεται και εκεί ακριβώς εμφανίζεται η πραγματικά μεγάλη κίνηση. Σε ποια φάση βρίσκεται σήμερα το ουράνιο? Δεν είναι εύκολο να το πούμε με βεβαιότητα. Ορισμένα σήματα όμως υποδηλώνουν ότι η πρώτη φάση ίσως διανύεται ήδη. Αυτός είναι ο λόγος που μερικοί επενδυτές παρακολουθούν αυτή την αγορά στενά. Γιατί οι μεγάλες αλλαγές δεν ξεκινούν πάντα με θόρυβο. Συνήθως είναι σιωπηλές, εξελίσσονται αργά και είναι δύσκολο να τις εντοπίσεις. Αλλά για εκείνους που διαβάζουν σωστά αυτή τη διαδικασία, μπορεί να ανοιχτούν σημαντικές ευκαιρίες. Γι' αυτό πρέπει να αξιολογούμε τις εξελίξεις στην αγορά ουρανίου, όχι μόνο με βάση τις σημερινές τιμές, αλλά και σε συνδυασμό με τις μελλοντικές ενεργειακές ισορροπίες. Ένα από τα πιο δύσκολα πράγματα στο χρηματοοικονομικό κόσμο δεν είναι η έβρεση της σωστής πληροφορίας. Είναι να μπορείς να αντιληφθείς το σωστό πράγμα τη σωστή στιγμή. Γιατί οι αγορές παρέχουν συχνά τα ίδια δεδομένα σε όλους, αλλά δεν βγάζουν όλοι το ίδιο συμπέρασμα. Μερικοί κοιτούν μόνο το σήμερα. Άλλοι προσπαθούν να διαβάσουν το αύριο μέσα στο σήμερα. Εκεί ακριβώς δημιουργείται η πραγματική διαφορά. Γιατί οι μεγάλες αλλαγές δεν ξεκινούν ποτέ μόνο μιας. Πρώτα εμφανίζονται πολύ μικρά σήματα. Αυτά τα σήματα είναι συχνά ασαφή, όχι σαφή. Μερικές φορές μοιάζουν και λανθασμένα. Αλλά καθώς περνά ο χρόνος αυτά τα μικρά σήματα,
ενώνονται και μετατρέπονται σε μια μεγάλη ιστορία. Το ουράνιο σήμερα μπορεί να βρίσκεται στην αρχή αυτής της ιστορίας ή μπορεί και όχι. Αλλά αυτό που έχει σημασία δεν είναι η βεβαιότητα, είναι η πιθανότητα. Γιατί στον χρηματοοικονομικό κόσμο οι ευκαιρίες δεν γεννιούνται στα βέβαια, αλλά εκεί που διαμορφώνονται οι πιθανότητες. Η ενέργεια δεν είναι απλώς μια οικονομική μεταβλητή. Είναι το θεμέλιο του πολιτισμού. Από τη βιομηχανική επανάσταση μέχρι σήμερα, ένας από τους πιο καθοριστικούς παράγοντες στην ανθρώπινη πρόοδο ήταν η πρόσβαση στην ενέργεια. Η διαδικασία που ξεκίνησε με τις ατμομηχανές επιταχύνθηκε με το πετρέλαιο και το φυσικό αέριο. Τώρα βρισκόμαστε στο κατόφλι μιας νέας μετάβασης. Αυτή η μετάβαση δεν σχετίζεται μόνο με περιβαλλοντικές ανησυχίες. Αφορά επίσης τις ισορροπίες οικονομικής δύναμης. Γιατί αυτός που ελέγχει την ενέργεια ελέγχει την παραγωγή και αυτός που ελέγχει την παραγωγή κατευθύνει την οικονομία. Γι' αυτό κάθε αλλαγή στις αγορές ενέργειας αποτελεί στην πραγματικότητα μέρος ενός πολύ μεγαλύτερου συστήματος. Το ουράνιο είναι ένα κομμάτι που βρίσκεται στο κέντρο αυτού του συστήματος, αλλά παραμελήθηκε για μεγάλο χρονικό διάστημα. Ίσως να μην αναφέρεται συχνά, ίσως να μην πρωτοσέλιδα, αλλά σε ορισμένες περιόδους αρχίζει σιωπηλά να αποκτά σημασία. Γιατί η πυρηνική ενέργεια δεν είναι απλώς μία εναλλακτική λύση, μπορεί να αποτελέσει αναγκαιότητα για ορισμένες χώρες. Καθώς η ανάγκη για ενέργεια αυξάνεται, η πίεση για βιωσιμότητα μεγαλώνει και ο παγκόσμιος ανταγωνισμός εντείνεται, ορισμένες πηγές επανεξετάζονται. Σε αυτό το σημείο, περιουσιακά στοιχεία όπως το ουράνιο επανέρχονται στο τραπέζι. Αυτό μπορεί να μην αντικατοπτριστεί αμέσως στις τιμές, μπορεί να μην τραβήξει αμέσως την προσοχή όλων. Αλλά η διαδικασία ξεκινά και όταν ξεκινήσει, το σημαντικότερο πλεονέκτημα είναι να μπορείς να την αντιληφθείς νωρίς. Οι δομές που αποκαλούμε μεγάλο χρήμα στον χρηματοοικονομικό κόσμο, δηλαδή τα κεφάλαια και οι θεσμοί που διαχειρίζονται δισεκατομμύρια, προσπαθούν συνήθως να διαβάζουν αυτές τις διαδικασίες νωρίς, γιατί για αυτούς η διαχείριση κινδύνου είναι ζωτικής σημασίας. Εάν στο μέλλον πρόκειται να συμβεί μια μεταβολή στις ενεργειακές αγορές, προσπαθούν να κατανοήσουν εκ των προτέρων ποιοι τομείς και ποια περιουσιακά στοιχεία θα επηρεαστούν. Γι' αυτό ξεκινούν σιωπηλές κινήσεις σε ορισμένα περιουσιακά στοιχεία. Παίρνονται θέσεις σταδιακά. Γίνεται συσσόρευση χωρίς να τραβάει προσοχή και η διαδικασία εξελίσσεται πριν ακόμα η αγορά την αντιληφθεί. Αυτές οι κινήσεις από έξω συχνά δεν φαίνονται, γιατί το μεγάλο χρήμα δεν αγαπά τον θόρυβο. Ο θόρυβος ανεβάζει την τιμή και η ανεβασμένη τιμή αυξάνει το κόστος. Γι' αυτό οι πραγματικές κινήσεις συνήθως ξεκινούν σιωπηλά. Η πιθανότητα αυτής της σιωπηλής κίνησης στην αγορά ουρανίου αποκτά νόημα ακριβώς όταν αξιολογείται από αυτή την οπτική γωνία. Ίσως πράγματι να βρισκόμαστε στην αρχή μιας μεγάλης μεταβολής, ίσως να πρόκειται μόνο για μια προσωρινή αύξηση ενδιαφέροντος. Αλλά αυτό που έχει σημασία εδώ δεν είναι η σαφής απάντηση. Είναι η σωστή ερώτηση. Γιατί αυτός που θέτει τη σωστή ερώτηση μπορεί να πιάσει το σωστό σήμα τη σωστή στιγμή. Και στο χρηματοοικονομικό κόσμο αυτό είναι από τα πιο πολύτιμα πράγματα που υπάρχουν. Όταν όλοι βλέπουν το αποτέλεσμα, το να κινηθείς είναι εύκολο. Το πραγματικά δύσκολο είναι να μπορείς να κατανοήσεις τη διαδικασία πριν ακόμα διαμορφωθεί το αποτέλεσμα. Και σε αυτό το σημείο αξίζει επίσης να κοιτάξουμε την έννοια της επένδυσης από διαφορετική γωνία. Γιατί η επένδυση δεν είναι απλώς η αγορά ενός περιουσιακού στοιχείου. Η επένδυση είναι στην ουσία η συμμετοχή σε μια ιστορία. Κάθε κίνηση που γίνεται χωρίς να κατανοείς τη μεγάλη εικόνα πίσω από ένα περιουσιακό στοιχείο παραμένει ελλειπής. Εάν ένας επενδυτής κοιτά μόνο το γράφημα τιμών, βλέπει μόνο ένα μικρό κομμάτι της ιστορίας. Αυτό που έχει πραγματικά σημασία είναι η κατανόηση των αιτίων πίσω από αυτό το γράφημα. Γιατί αυξάνεται η ζήτηση, γιατί η προσφορά είναι περιορισμένη, γιατί αλλάζει η συμπεριφορά των επενδυτών, γιατί ορισμένες χώρες αλλάζουν πολιτική. Οι απαντήσεις σε αυτά τα ερωτήματα έχουν πολύ μεγαλύτερη αξία από τις κινήσεις των τιμών. Στο παράδειγμα του ουρανίου αυτό γίνεται ακόμα πιο σαφές, γιατί εδώ δεν πρόκειται μόνο για ένα εμπόρευμα, αλλά και για την πιθανότητα μιας συστημικής αλλαγής. Εάν αλλάξουν οι ενεργειακές πολιτικές, εάν μεταμορφωθούν τα μοντέλα παραγωγής, εάν η τεχνολογική υποδομή εξελιχθεί σε διαφορετική κατεύθυνση, αυτό μπορεί να επηρεάσει άμεσα ορισμένα περιουσιακά στοιχεία. Γι' αυτό, αντί να βλέπουμε το ουράνιο μόνο ως μια αγορά, πρέπει να το αξιολογούμε σε ένα ευρύτερο πλαίσιο. Αυτό το πλαίσιο διαμορφώνεται από τον συνδυασμό πολλών παραγόντων όπως η ενέργεια, η οικονομία, η πολιτική και η τεχνολογία. Και αυτός ο συνδυασμός μερικές φορές δημιουργεί νέες ευκαιρίες. Χρειάζεται όμως και μια ισορροπία εδώ. Γιατί δεν μετατρέπεται κάθε πιθανή ιστορία σε πραγματικότητα.
Στο χρηματοοικονομικό κόσμο, οι προσδοκίες και οι πραγματικότητες δεν κινούνται πάντα στην ίδια κατεύθυνση. Γι' αυτό, κατά την ανάλυση, χρειάζεται να βλέπεις τόσο τις ευκαιρίες όσο και τους κινδύνους. Η υπερβολική αισιοδοξία είναι εξίσου επικίνδυνη με την υπερβολική απαισιοδοξία. Αυτό που έχει πραγματικά σημασία είναι να διατηρείς μία ισορροπημένη οπτική γωνία. Γιατί οι αγορές δεν κινούνται με συναισθήματα, αλλά με δυνάμεις.